και συναγωνίστριες, ξεκινάει η εκδήλωση της ΠΕΑ του ΣΟΕ παραρτήματος Αλμυρού για τους εκτελεστές από τους Ιταλούς φασίστες. Ο συναγωνιστής Αμπύρας Θανάσης, χρόνια πρωτεργάτης των εκδηλώσεων της ΠΕΑ του ΣΟΕ του παραρτήματος Αλμυρού, για λόγους υγείας δεν θα μπορέσει να παρευρεθεί και στέλνει τους αγωνιστικούς του χαιρετισμούς. Η εκδήλωση θα ξεκινήσει με χαιρετισμό που θα απευθύνει ο συναγωνιστής Σωτήρης Μπαράτσης. Αγαπητοί συμπατριώτες, καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω την ΠΑΕ για την τιμή που μου έκανε να είμαι ομιλητής σε αυτή την επέτειο της εκτέλεσης από τα ναζιστικά κτίνη των 35 αλμυριωτών στον χώρο αυτόν. Όταν έφεραν τον πατέρα μου νεκρό από τις φυλακές της Γκεστάπο στην Αλεξάνδρα στο Βόλο, ήμουν 14 μηνών. Φυσικά και δεν θυμάμαι τίποτα από την εποχή εκείνη. Σήμερα όμως, 73 χρόνια αργότερα, θα ήθελα να προσθέσω τις εμπειρίες που έζησα και να μάθουν οι νεότεροι για την περίοδο εκείνη που ακολούθησε. Τα μνημεία βέβαια στείνονται για να θυμούνται οι νεότερες γενναίες τις θυσίες των προγόνων μας, αλλά και να γνωρίζουν τους προδότες της πατρίδας, τους συνεργάτες των κατακτητών και να μάθουν για τον ρόλο που αυτοί έπαιξαν στη μεταπολεμική Ελλάδα. Είναι γνωστό ότι στη μεταπολεμική ιστορία η αντίδρασή μας γέμισε με ψέματα για το Μελιγαλά και την Πηγάδα, που μέχρι σήμερα γιορτάζεται από τους ναζιστές της Χρυσής Αυγής. Τι ήταν οι ταματασφαλίτες? Ήταν που δημιούργησε ο Ράλης. Σε αυτά έχουμε τις εξής μαρτυρίες. Πρώτον από τον ίδιο τον Χίτλερ. Θα σας διαβάσω καθημερινή 13 Αυγούστου 1944. Κύριο άρθρο. Ο Φίρερ εκφράζει τις ευχαριστίες του προς τον Παπαδόγωνα και τους εθελοντές του, επίσης και ο Υπουργός Εσωτερικών του Τρίτου Ράιχ, Χίμλερ. Αυτοί ήταν οι πατριώτες του Μελιγαλά. Δεύτερον, είναι ο ραδιοφωνικός σταθμός του Λονδίνου 16/7/44. Ο Ράλης, μαστροπός των ευγενέστερων εθνικών παραδόσεων, στρατολογεί γενίτσαρος και τους οπλίζει με όπλα που τους δίνει ο πλέον θανάσιμος εχθρός του ελληνισμού. Ο Ράλης θα πληρώσει με το αίμα του. Καλούμε τον ελληνικό λαό να κρατήσει σημείωση των ονομάτων εκείνων που τυχόν θα παραμείνουν στα τάγματα. Η ώρα της τιμωρίας πλησιάζει. Ο κατάλογος θα είναι χρήσιμος. Δεύτερη ανακοίνωση του ραδιοσταθμού στις 17 Πρώτου του 1944. Όσοι υπηρετούν στα τάγματα ασφαλείας θα θεωρηθούν ως εχθρός ενεργούντες κατά των Ηνωμένων Εθνών. Ανακοίνωση της Φωνής της Αμερικής 17 Πρώτου 1944. Όσοι υπηρετούν στα τάγματα ασφαλείας είναι ένοχοι εσχάτης προδοσίας. Τα μισθοφόρα αυτά όργανα της Γκεστάπο είναι ανάξια να φέρουν το όνομα του Έλληνα Αζεχάουρ σε μήνυμα προς τον ελληνικό λαό. Αυτές ήταν οι επίσημες τοποθετήσεις της εποχής εκεί, ανεξάρτητα αν αργότερα οι Εγγλέζοι χρησιμοποίησαν αυτά τα καθάρματα. Λοιπόν, ένα δεύτερο παράδειγμα τοπικό, αφορά εδώ τους Αλμυριώτες. Θα ξέρετε ότι ο πατέρας μου ήταν βλάχος. Αυτός και η συντριπτική πλειοψηφία των βλάχων του Αλμυρού ήταν με την αντίσταση. Μια μικρή μειοψηφία βλάχων ονομάστηκαν Λεγεωνάριοι, συνεργάτες των Ιταλών φασιστών και θέλησαν να φτιάξουν ανεξάρτητο κράτος στο Πριγκιπάτο της Πίνδου με πρωτεύουσα τη Λάρισα. Δεν θεωρούσαν αυτοί οι προδότες τον εαυτό τους Έλληνα. Μετά τον πόλεμο, οι προδότες ανθέλληνες αυτοί μεταλλάχθηκαν και χρησιμοποιήθηκαν από την αντίδραση σαν δίθεν εθνικόφρονες και ενώ εγώ δεν μπορούσα να πάρω πιστοποιητικό κοινωνικών φρονημάτων, τα παιδιά των προδοτών αυτών ήταν και έχουν ανοιχτές τις πόρτες παντού, ακόμη και σήμερα. Τρίτο παράδειγμα. Ο παππούς μου λεγόταν Ευστάθιος Μωραΐτης. Εκτελέστηκε στη Γούρο το Μάιο του 1943. Δύο προδότες γουριώτες κατέβηκαν 8 ώρες δρόμο
δρόμο γιατί δεν υπήρχε δρόμος τότε με τα μουλάρια και στον Αλμυρό και έτσι πήγαν στο Βόλο και κατήγγειλαν στα ναζιστρικά στρατεύματα κατοχής ότι ο παππούς μου έκρυβε ένα Εγγλέζο στρατιώτη, βεβαίως με τη γνώση της οργάνωσης του ΚΚΕ. Ένα απόσπασμα με επικεφαλής τους δύο προδότες μπήκαν στο χωριό, έκαψαν το σπίτι του παππού και στη συνέχεια οδήγησαν στο βουνό όπου ήταν ο παππούς στα Γελάδια, συνέλαβαν τον παππού και τον εκτέλεσαν στο νοικοταφείο του χωριού. Για την πράξη αυτή ο Αλεξάνδερ, ο ανώτατος διοικητής των δυνάμεων της Μεσογείου, των συμμαχικών δυνάμεων της Μεσογείου, έχει αποστείλει και έχουμε συγχαρητήριο και ευχαριστήριο προς την οικογένειά μας. Τι απέγινε οι προδότες αυτοί? Όχι μόνο δεν τιμωρήθηκαν για τις πράξεις τους, αλλά αποτέλεσαν τα στηρίγματα του καθεστώτος ψαπλατσικολογώντας την περιουσία των χωριωτών κατά τη διάρκεια του εμφυλίου και με τις ψευδείς μαρτυρίες τους τιμωρήθηκαν πάρα πολλοί χωριανοί. Τρίτο παράδειγμα, ο Σούρλας. Η συμμορία του Σούρλα συστάθηκε το Μάρτιο του 1944 από τους Γερμανούς με το όνομα Ιασάδ. Κύριος στόχος ήταν η εξάπλωση της τρομοκρατίας στα χωριά του Βόλου και τη σύγκρουση με τον Ελλάς. Αρχηγός ο Γρηγόρης Σούρλας, το όνομα του οποίου συνδέθηκε με την έννοια του κλέφτη, του αλήτη και του τραμπούχου. Η συμμορία μέτρα το Δεμερλί το Σεπτέμβριο του 1944 αριθμούσε 250 άντρες, οι περισσότεροι στρατολογήθηκαν δια της βίας. Ο Σούρλας βαρύνεται για εγκλήματα τα οποία αναφέρονται ονομαστικά, αλλά και με δικάσεις δολοφονητές ανώνυμους. Γνωστή είναι και η δολοφονία του δημοσιογράφου του Ριζοσπάστη Κώστα Βιδάλη. Θα πρέπει να γνωρίζετε ότι στη διάρκεια του εμφυλίου οι συνεργάτες αυτών των κατακτητών, όπως οι Σούρλιδες, Μπουρλάκηδες, όπως οι Σούρποι Κουντούριδες, αλλά και οι ντόπιοι Αλμυριώτες, έδωσαν σαν παρακρατικές οργανώσεις. Συνελάμβαναν αθώους ανθρώπους, τους βασάνιζαν και τους εκτελούσαν. Δικαίωμα δίκαιες και δυνατότητα υπεράσπισης δεν υπήρξε. Έχω μια μαρτυρία ενός φίλου που πέθανε, του Μίτσου του Κουτμάνη. Ο Μίτσος Κουτμάνη, 14 χρονών τότε με τη μάνα του, δούλευαν στα χωράφια όπως και άλλοι σουρπιώτες έξω από το Σούρπι. Οι κουντουρέοι τους πιάσαν και επειδή και μόνο την κατηγορία ότι είχαν ανθρώπους στο βουνό, τους πήγαν και τους εκτελέσαν. Ήταν ο μοναδικός που επέζησε, ήταν ο Μίτσος του Κουτμάνης που έκανε τις άγονες γραμμές με την κουφούς, κοτούς κλπ. Ο Μίτσος έπεσε η μάνα του από πάνω και τον έσωσε και τραυματισμένος συγχαίρει στο Βόλο και σώθηκε. Αυτή είναι μια μαρτυρία από τον ίδιο τον Μίτσο που δείχνει την αγριότητα και τα εγκλήματα αυτών, οι οποίοι ποτέ δεν τιμωρήθηκαν. Και εξακολουθούν να μας παριστάνουν τους πατριώτες, τους εθνικόφρονες και όλοι αυτοί οι προδότες και δολοφόνοι. Υπάρχουν ακόμα και οι ψευδομαρτυρίες που με δικές τους καταγγελίες στο διαρκές στρατοδικείο της Λάρισσας καταδικάσαν σε θάνατο και εκτελέστηκαν στο Μιζούρλο αγωνιστές της αντίστασης όπως ο Γιώργος Ματίκας, στέλεχος του Ελλάς. Σήμερα δεν μπορεί κανένας να ξεχάσει όχι μόνο τους εκτελεστέντες συμπατριώτες μας, αλλά και όλους αυτούς που εκτελέστηκαν στα Καλάωριδα, στο Δύσπομο, στο Χορδιάτες, στη Δράκη, στην Κεσαριανή, σε δεκάδες πόλεις της Ελλάδας, να θυμηθούμε τις 400.000 που πέθαναν με την πείνα, αυτούς που δολοφονήθηκαν στα ναζιστικά στρατόπεδα, τις καταστροφές στα λιμάνια, στις γέφυρες, στις υποδομές της χώρας από το χιτρολογικό φασισμό. Οι ναζιστές της Χρυσής Αυγής με τα Ζικ Χάιλ και τις βάστηκες στα μπράτσα τους είναι οι συνεχιστές των δοσιλόγων της κατοχής και καμιά διακήρυξή του για πατρίδα, έθνος κλπ. Δεν μπορεί να κρύψει τα αισχρά και πραγματικά τους χαρακτηριστικά. Σήμερα προβάλλει σαν αναγκαιότητα η καταγραφή όλων των ντόπιων συνεργατών προδοτών της κατοχής, των δολοφόνων του εμφυλίου, όσο ακόμη υπάρχει ιστορική μνήμη. Αθάνατη, αιωνία να είναι η μνήμη των αγωνιστών που έπεσαν για την πατρίδα εδώ και σε όλες τις μάχες της χώρας. Στις 15 Αυγούστου του 1943 από τα φασιστικά στρατεύματα της κατοχής. Αύγουστος μήνας ήταν και το 1943 που εξελίχθηκε αυτή η μεγάλη τραγωδία. Τρανή γιορτή των χριστιανών, η Παναγιά Μητέρα, σε όλη τη χώρα γιόρταζε εκείνη την ημέρα. Μα τούτο δεν εμπόδισε τους Γερμανούς Ναζί και τους φασίστες Ιταλούς που ήταν μαζί. Αθώους να σκοτώσουνε πολίτες πατριώτες, 36 ήτανε όλοι τους αλμυριώτες. Από το σπίτι αρπάξανε πολλούς και από τις δουλειές και από των γονιών και συγγενών άλλους στις αγκαλιές.
και άλλους πάλι αμέριμνους από τα αγροκτήματα, που όλοι τους υπήρξανε του φασισμού τα θύματα. Χωρίς πόνο ανθρώπινο τους πήγανε στο σφαγείο, όπου τους εκτελέσανε μες στο νεκροταφείο. Ύστερα έφυγαν έντρομοι οι άγριοι φωνιάδες, στον τόπο της εκτέλεσης ήρθανε μανάδες. Η κάθε μια έψαχνε για να βρει το παιδί της, τον άντρα της, τον αδερφό και άλλη το συγγενή της. Και ακουγόταν στα πέρατα φωνές, κλάματα, βόγγι, ομοίαζε ολμηρός σαν άλλο μεσολόγγι. Εκείνοι που εκτελέστηκαν χωρίς καμία αιτία, γιατί αγωνιζόντουσαν για την ελευθερία. Και στάθηκαν σαν Έλληνες στην κάνη του θανάτου, χωρίς να δειλιάσουνε, ήταν οι παρακάτω. Ο Βαλουξής Γεώργιος Δημήτρης ο Λαλόπουλος, Κοντομάνος Κωνσταντής Βαγγέλης Κανελόπουλος, Κουτρούμπας ο Γεώργιος, ο Παύλος Κρικελάς, ο Φώτης Αθανάσιος και ο Γιάννης ο Κοσμάς, ο Στάθης Παπαδόπουλος και ο Γιώργος Καρατσόκης, Κούριας ο Δημήτριος και ο Κώστας Μαντουδιώτης. Ο Φρέγκος ο Γεώργιος με τσικρικά αποστόλη και αυτοί εκτελεστήκανε στο ίδιο μέρος όλοι. Χρήστος, Βαγγέλης, τα παιδιά του Γιάννη του Σιδέρη, εκτελεσμένα βρέθηκαν πιασμένα χέρι-χέρι. Ο Ζιώγας ο Χαράλαμπος με το Σαρί Θανάση, την ίδια μέρα τη ζωή και αυτοί έχουνε χάσει. Δεν ήταν τούτοι μονάχα, εκτελέστηκαν κι άλλοι. Ο Χρήστος ήταν Κολοβός με Μπαγλατζή Μιχάλη. Ο Μαραγκός και ο Βούλγαρης, το Δάρα το Λευτέρη, στην καλοσύνη ανθρωπιά άλλοι δεν είχαν τέρι. Τους Γκρούγια στήσαν και καπί μπροστά στα πολυβόλα του Ευθυμίου το παιδί του Χρήστου του Νικόλα. Το Βασιλάκο τον Παπάτ, Βλάχο Ευσταθιάδη και με το πυρ του στείλανε όλους κάτω στον Άδη. Τον Δημητρέλο στήσανε Βαλσάμι σε λιγάκι, τον Κωνσταντίνο Κολοβό και Χρήστο Σπανογάκη. Τον Κυπαρίσι ύστερα και τον Σπανό το Γιάννη, την ίδια μέρα άδικα και αυτοί έχουν πεθάνει. Αδέρφια μας αθάνατα, λίγο για σηκωθείτε. Τους φίλους και τους συγγενείς, τα αδέρφια σας να δείτε. Στεφάνια σας εφέραν με δάφνες και με ία, γιατί θυσιαστήκατε για την ελευθερία. Για μας πεθάνατε, μες στις ψυχές μας ζείτε, στο δρόμο της ελευθεριάς εσείς μας οδηγείτε. Το όνομα του καθενός αξέχαστο θα μείνει και πάντα θα φωνάζουμε αιωνία σας η μνήμη. Φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, συναγωνιστές και συναγωνίστριες, εκ μέρους του παραρτήματος της Εθνικής Αντίστασης ΠΑΕΑ και Δημοκρατικός Στρατός Ελλάδος Αλμυρού, που διοργανώνει κάθε χρόνο το προσκύνημα σε αυτόν εδώ τον ιερό τόπο, στη μνήμη των σφαγιασθέντων συμπατριωτών μας από τον εισβολέα τότε κατακτητή, τον γερμανο-ιταλικό φασιστικό άξονα, σας καλωσορίζουμε. Ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος είχε διαρκέσει 2.194 ημέρες. Πάνω από 110 εκατομμύρια άνθρωποι επάντρωσαν τους τακτικούς στρατούς. Οι νεκροί στον πόλεμο, στρατιωτικοί και μη, έφτασαν τα 50 εκατομμύρια. Αποτείωμε φόρο τιμής στους νεκρούς από την πείνα, στα εκατομμύρια θύματα των φοβερών στρατοπέδων θανάτου, κάθε χώρου φρίκης, όπου εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο έφτασε στο αποκορύφωμα με απόλυτη απαξίωση της ανθρώπινης ύπαρξης. Στη μεγάλη αυτή λαϊκή νίκη, αποφασιστική ήταν η συμβολή της Σοβιετικής Ένωσης. Η προσφορά του λαού της, με τους πάνω από 20 εκατομμύρια νεκρούς, έχει καταγραφεί ως αθάνατη εποποιία. Αγαπητοί συμπατριώτες, προτού προβούμε στην ανάλυση των γεγονότων της μάχης του Αλμυρού, που έγινε τον Αύγουστο του 1943, θα πρέπει να διευκρινίσουμε ότι για τους Γερμανούς και Ιταλούς κατακτητές, όσοι από τους Έλληνες δεν ήταν οδοσύλλογοι, ταγματασφαλίτες, λεγεωνάροι ή σπιούνι προδότες, ήταν εχθροί τους. Άρα και ο άμαχος πληθυσμός της πόλης μας, που σιωπηρά αντιστάθηκε και δεν κατέδωσε κανέναν από τους μαχόμενους αγωνιστές του Ελλάς εκείνο το βράδυ, όπως ήθελε ο Ιταλός διοικητής, ήταν και αυτός εχθρός τους και ληστής, όπως τον αποκάλεσε. Για μας όμως ήταν ένας αφανής ήρωας, αγωνιστής που πρόσφερε με τη στάση του τα μέγιστα στη νίκη αυτού του εθνικοαπελευθερωτικού αγώνα. Έτσι δεν είμαστε διατεθειμένοι σε καμιά περίπτωση να παραχαράξουμε την ιστορία, αλλά ούτε και να καπελευτούμε κανέναν Έλληνα αγωνιστή, πατριώτη, επώνυμο ή ανώνυμο εκείνης της περίοδου. Αγαπητοί συναγωνιστές και φίλοι, ο Αλμυρός είναι από τις πρώτες επαρχιακές πόλεις που αντιστάθηκε δυναμικά στον εισβολέα Γερμανοϊταλό κατακτητή και των λεγεωνάριων συνεργατών τους. Το Σεπτέμβριο του 1941, με πρωτοβουλία του ΚΚΕ, ιδρύθηκε το ΕΑΜ, το Εθνικό Απελευθερωτικό Μέτωπο, όπου συμμετείχαν το Εργατικό Κόμμα,
το Αγροτικό Κόμμα και άλλα προοδευτικά κόμματα της εποχής εκείνης. Το ΕΑΜ αμέσως μετά την ίδρυσή του εξαπλώθηκε με μεγάλη ταχύτητα και ανέλαβε όλες τις εξουσίες της υπαίθρου. Πρώτος στόχος η ίδρυση των ένοπλων αντάρτικων ομάδων, που αυτό ήταν το δοξασμένο Ελλάς, σε συνέχεια την ΕΠΟΝ που τον αποτέλεσαν οι προοδευτικές νεολαίστικες οργανώσεις, τα Αετόπουλα, την Πολιτοφυλακή, την Εθνική Αλληλεγγύη, λαϊκά δικαστήρια και ένα σωρό άλλες οργανώσεις που ήταν απαραίτητες για μια κοινωνία λαϊκής κυριαρχίας. Στην περιοχή του Αλμυρού και συγκεκριμένα στη θέση Ζουρνάτ της Όθριος δημιούργησε ο Ελλάς το πρώτο και μοναδικό σε όλη την Ελλάδα εργοστάσιο κατασκευής και επισκευής όλμων, βλημάτων και ορμοβίδων ναρκών. Δημιουργός και διοικητής του εργοστασίου ήταν ένας βολιώτης ελασίτης αξιωματικός, ο Αλέκος Παπαγεωργίου. Το δε τεχνικό προσωπικό το αποτελούσαν 106 πεπειραμένοι τεχνικοί, όλοι από τον νομό Μαγνησίας. Επίσης, στην περιοχή μας πάνω ακριβώς από τον Κουρί, ο Ελλάς δημιούργησε και λειτουργήσε το αεροδρόμιο, όπου προσγειωνόταν αγγλικά συμμαχικά αεροπλάνα και μεταφέρανε πολεμικό υλικό για την ενίσχυσή του. Από το Κουρί έφυγε και γύρισε η αντιπροσωπεία του ΕΑΜ για το Κάιρο. Στον Αλμυρό επίσης λειτουργήσε την εποχή εκείνη νοσοκομείο, ταχυδρομείο και λαϊκά δικαστήρια. Και όλα αυτά συνέβαιναν την εποχή που σχεδόν όλη η Ελλάδα στέναζε κάτω από την πότα του κατακτητή. Τώρα ας έρθουμε να εξιστορήσουμε τα συγκεκριμένα γεγονότα, πώς ακριβώς συνέβησαν εκείνη την περίοδο από τη 13η έως τη 15η Αυγούστου του 1943. Ο Ελλάς έδινε σε καθημερινή βάση μικρές ή μεγάλες μάχες, σχεδόν σε όλη την Ελλάδα, όπως τα Τέμπη, την Άμφισσα, την Αμφιλοχία, στη γέφυρα του Γοργοπόταμου, στην Έδεσα και αλλού. Μια από αυτές ήταν και η μάχη του Αλμυρού που έγινε στις 13 Αυγούστου το βράδυ του 1943. Η συγκεκριμένη μάχη ήταν η πρώτη που θα έδινε ο Ελλάς σε κατοικημένη περιοχή και γι' αυτό χρειαζόταν ιδιαίτερος προσχεδιασμός και μελέτη. Τον Αλμυρό τον περιφρονούσαν περίπου 1.000 με 1.200 άρτια εξοπλισμένοι Ιταλοί με βαρύ και ελαφρύ καινούριο οπλισμό. Από την πλευρά του, ο Ελλάς, οι οργανωμένες δυνάμεις του ήταν 600 αντάρτες και ορισμένοι άνδρες από την οργάνωση του ΕΑΜ, που χρησιμοποιήθηκαν για σύνδεσμοι μέσα και έξω στον Αλμυρό και η μάχη άργησε περίπου τα μεσάνυχτα της 13ης Αυγούστου. Ευνηδιάστηκαν οι Ιταλοί και διήρκησε όλη τη νύχτα, με τεράστιες ιταλικές απώλειες σε νεκρούς και τραυματίες, αλλά και σε πολεμικό υλικό που οι αντάρτες με την επιμελητία τους προωθούσαν όλη τη νύχτα προς την Όθρη τα λάφυρά τους. Οι Ελασίτες βάλανε φωτιά και κάψανε το νοσοκομείο του Αλμυρού που του χρησιμοποιούσαν οι Ιταλοί και πολλοί από αυτούς καήκανε μέσα. Οι Ιταλοί από τα οχυρά που καταφέρανε τελικά να κρατήσουν όλη τη νύχτα, παρόλη τη σφοδρή επίθεση των ανταρτών, ρίχνανε βλήματα όλμων αδιακρίτως σε σπίτια αλμυριωτών και σκότωσαν άμαχο πληθυσμό γυναίκες και μικρά παιδιά. Η μάχη κράτησε όλη τη νύχτα και κοντά στα χαράματα στις 13 Αυγούστου οι δυνάμεις των ανταρτών υποχώρησαν προς τα βουνά της Όθριος. Οι δε Ιταλοί το πρωί, αφού πρώτα μάλεψαν τους νεκρούς και τους τραυματίες, που τον αριθμό ποτέ κανείς δεν τον έμαθε, αμέσως άρχισαν τα πρώτα αντίπειτα. Πήγαν στα σπίτια των αλμυριωτών που οι αντάρτες το βράδυ της μάχης χρησιμοποίησαν και όσους απλούς πολίτες βρήκαν τους εκτέλεσαν στην πόρτα του σπιτιού τους. 32 ήταν το σύνολο των αμάχων που σκότωσαν. Θα αναφέρουμε τα ονόματά τους στο προσφυγητήριο των νεκρών. Στη συνέχεια και αμέσως μετά κάλεσαν τον κόσμο να συγκεντρωθεί στην πλατεία μπροστά στο σπίτι του Ιταλού συνταγματάρχη διοικητή. Εκεί ο συνταγματάρχης σε μια πολύ σύντομη ομιλία κατηγορεί τους πολίτες ότι όχι μόνο ήξεραν για την επίθεση των ανταρτών, αλλά και τους βοήθησαν. Γι' αυτό οι Ιταλοί ήθελαν να πάρουν εκδίκηση. Ο συνταγματάρχης έδωσε εντολή και έδιωξαν τις γυναίκες και τα μικρά παιδιά. Σε μια πρώτη πρόχειρη ανάκριση που έκαναν, κράτησαν 88 άνδρες αλμυριώτες με διάφορες κατηγορίες, τους οποίους σίγουρα τους περίμενε το εκτελεστικό απόσπασμα. Στο μεταξύ από τη Λάρισα έφτασε μια φάλακα αυτοκινήτων με στρατό, κανόνια και όλμους για να καταδιώξουν τα αντάρτικα τμήματα. Την άλλη μέρα το πρωί, στις 15 Αυγούστου, η μέρα της γιορτής της Παναγιάς, οι καμπάνες των εκκλησιών χτυπούσαν δυνατά, με σκοπό όλοι οι κάτοικοι να συγκεντρωθούν όχι στις εκκλησιές αλλά στην πλατεία του Αλμυρού για να τους μιλήσει ο στρατηγός διοικητής της μεραρχίας που ήρθε από τη Λάρισα. Ο κόσμος συγκεντρώθηκε και αμέσως οι Ιταλοί τοποθέτησαν σε όλους τους δρόμους
γύρω στην πλατεία Πολυβόλα. Μόλις οι πολίτες είδαν τα Πολυβόλα, ανησύχησαν και φώναξαν να τους μιλήσει ο στρατηγός που εκείνη τη στιγμή συσκέπτονταν με τον συνταγματάρχη Καραμπινιέρο για το πόσους πολίτες έπρεπε να εκτελέσουν. Σε λίγο δώσανε διαταγή να διώξουν τις γυναίκες και τα μικρά παιδιά. Το πράξαν οι Ιταλοί και οι συνεργάτες τους ντόπιοι λεγεωνάριοι. Αμέσως μετά ξεχώρισαν άλλους 210 άντρες και με τους 88 που ήδη κρατούσαν από την προηγούμενη ημέρα σύνολο 298, τους οποίους προόριζαν για ομήρους. Από αυτούς ξεχώρισαν 38 άνδρες για να τους εκτελέσουν για παραδειγματισμό μπροστά στα μάτια των υπολείπων κρατουμένων. Αυτό έγινε κοντά στο βασίλειμα του ήλιου, όπου φορτώσανε τους ομήρους στα αυτοκίνητα, σχημάτισαν μία φάλαγγα με προορισμό τη Λάρισα. Επί της οδού Βόλου, μπροστά από τη φάλαγγα, πεζοί μελοθάνατοι τραβούσαν προς το νεκροταφείο, διότι αυτόν τον τόπο καθόρισαν για την εκτέλεση των συμπατριωτών μας. Στο νεκροταφείο που φτάσανε σταμάτησε η φάλαγγα των αυτοκινήτων και προτού αρχίσει η εκτέλεση έρχεται ένας μοτοσυκλετιστής αγγελιοφόρος Ιταλός με μια γραπτή διαταγή στο χέρι. Ζήτησε και πήρε δύο από τους μελοθανάτους, τον Κώστα Τέζα και τον Δημήτρη Κοντογιοργάκη. Κάποιος φαίνεται μεσολάβησε και γλίτωσαν το εκτελεστικό απόσπασμα. Δίνεται η διαταγή και η εκτέλεση αρχίζει. Του στείνουν στον τοίχο ανά 12 άνδρες. Το λάβατε θέση σπίρ ακούγεται στα Ιταλικά 3 φορές. Μπροστά στα μάτια των ομήρων και μιας πικρής μερίδας γυναικών που από μακριά παρακολουθούσαν την εκτέλεση. Το έργο των Ιταλών τελείωσε. Η φάλαγγα ξεκίνησε για τη Λάρισα και οι χαροκαμένες μάνες, γυναίκες και αδελφές έτρεξαν να μαζέψουν τα άψυχα κορμιά των δικών τους και να τα θάψουν. Στο μεταξύ το σούρουπο έπεσε σχεδόν για τα καλά. Οι πρώτες γυναίκες που έφτασαν έψαχναν να αναγνωρίσουν τους δικούς τους νεκρούς και ενώ γύριζαν τα άψυχα κορμιά των νεκρών βλέπουν έναν άντρα βουτυγμένο στο αίμα να σηκώνεται τραυματισμένος και να τρέχει προς το μέρος της θάλασσας. Ήταν ο Κώστας Μπόσγας που είχε την τύχη και γλίτωσε τελικώς την εκτέλεση με ένα μικρό διαμπερές κοιλιακό τραύμα και τη χαριστική βολή του Ιταλού αξιωματικού διότι τον είχαν πλακώσει τα σώματα των άλλων εκτελεσμένων. Αγαπητοί συμπολίτες, τιμάμε όλους αυτούς τους πατριώτες αγωνιστές, τη συνεισφορά της Αντιφασιστικής Συμμαχίας και των εθνικοαπελευθερωτικών κινημάτων των λαών στην αντιφασιστική νίκη. Θεωρούμε ύβρι και την καταγγέλουμε την επιχείρηση της λογής επιτελείων να εξισώσουν τον φασισμό-ναζισμό με τον σοσιαλισμό, τους εγκληματίες του ναζισμού με τους ήρωες του σοσιαλισμού που κατατρόπουσαν το φασιστικό τέρας. Θεωρούμε κατάπτυστη την επιχείρηση αθώωσης των εγκληματιών φασιστών ηγετών Χίτλερ και Σία και των συνεργατών τους και την αποκατάστασή τους ιδιαίτερα στις πρώην σοσιαλιστικές χώρες όπου γκρεμίζονται τα μνημεία του αντιφασιστικού αγώνα, συκοφαντούνται ή τιμωρούνται ήρωες της αντιφασιστικής νίκης. Πρόκειται για τη μεγαλύτερη προσβολή στα 50 και πλέον εκατομμύρια των θυμάτων του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου που έγισαν το αίμα τους για την αντιφασιστική νίκη. Καταγγέλουμε τέλος την αντικομμουνιστική ιστερία που καλλιεργείται από Ευρωπαϊκή Ένωση και άλλα υπερελιστικά κέντρα και τους λογείς μηχανισμούς τους που συνοδεύουν την επίθεση του κεφαλαίου στα λαϊκά δικαστήρια. Μαζί με τις σημερινές γενιές λέμε ποτέ ξανά φασισμός και παλεύουμε ενάντια στον νεοφασισμό, στην ξενοφοβία και τον ρατσισμό. Παλεύουμε εν τέλει για έναν κόσμο της ειρήνης, της δικαιοσύνης και της ισότητας. Γεια σας.